κάνεις, πώς μου είσαι? Άλλη μια φορά, άλλο ένα βιντεάκι που δεν μπορώ να βολέψω τα μαλλιά μου και τα χέρια μου. Τι να τα κάνω? Δεν έχω ιδέα. Μιλήσαμε για έθιμα, είπαμε κάποιες τρομακτικές ιστορίες των Χριστουγέννων, αλλά δεν γίνεται να μην μιλήσουμε και για τα ματωμένα Χριστούγεννα. Δηλαδή, θα αναφερθούμε σε κάποια στιγερά εγκλήματα που γίνανε δίπλα από το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Όταν ο Άγιος Βασίλης αφανίασε ή όταν πήρε το φλογοβόλο και σκότωσε 7 μέλη της οικογένειάς. Μιλάμε για ακραία εγκλήματα, ακραίες καταστάσεις, σε μέρες που δεν πάβουν να είναι γιορτινές, χαρούμενη ατμόσφαιρα, οικογενειακά, φιλικά, δέντρο, κουλουπού. Οπότε θα πάμε να δούμε κάποιες από αυτές τις ιστορίες που έχω βρει σε ένα άρθρο. Όπως θα είδες και από την εισαγωγή, ήταν μέρα. Εγώ υποτίθεται ότι έκανα όλο το βιντεάκι, ξέρω εγώ, είπα τις ιστορίες κουλουπού. Και όταν ήρθε η ώρα λοιπόν για να κάτσω να το μοντάρω, για να το ανεβάσω, δεν υπήρχε βιντεάκι πουθενά. Άρα θα το ξανακάνουμε, εξού και το φωτισμός. Τι μου κάνεις? Όπως είδες και από τα προηγούμενα αποσπάσματα, δεν μου κάθεται σήμερα πραγματικά. Είχα βγάλει το βιντεάκι, λες, και θα σου ξαναπώ άλλη μια φορά. Το είχα βγάλει για να το ανεβάσω τώρα το απόγευμα. Πάω να το βρω πουθενά. Τίποτα, πουθενά το βιντεάκι, πραγματικά. Μπήκα στη διαδικασία να το κάνω ξανά. Βρε πουθενά, σαν να μην έγραφε ποτέ. Οπότε, καφέ, για να σας ξαναπώ, ευελπιστώ αυτή τη φορά να μείνει, να μην το χάσω, να μην τρέχω να το βρω. Έχουμε να δούμε κάποιες ιστοριούλες, κάποια στιγερά εγκλήματα που έγιναν τα Χριστούγεννα. Από τον αφηνιασμένο Άγιο Βασίλη, έκαψε με το φλογοβόλο του, σκότωσε και άλλα πολλά. Οπότε πάμε αμέσως, γιατί πραγματικά δεν ξέρω, πόνος ο λαιμός μου, αλήθεια, πόνος ο λαιμός μου. Πάμε να τα ξαναπούμε, για να τα ακούσεις κι εσύ. Παρόλο που τα Χριστούγεννα, ξέρεις, είναι μία περίοδος που είναι γιορτή, δώρα, ευχές, γενικά διασκέδαση, χαρά και τα σχετικά. Δεν σημαίνει όμως ότι αυτό ίσχυε για όλους τους ανθρώπους. Μερικοί σφαγιάστηκαν, πυροβολήθηκαν και ούτω καθεξής. Οπότε θα πάμε να δούμε τώρα τις ιστοριούλες. Δώσουμε μισό λεπτάκι. Άντε να δούμε τώρα. Η πρώτη ιστορία ξεκινάει με τον δολοφόνο με το τσεκούρι. Εδώ να δεις τι έχει γίνει. Ο συγκεκριμένος είχε έναν πολύ μεγάλο καυγά με τη γυναίκα του. Η γυναίκα του ήταν 34 ετών, η Στέφανη. Ο Τζάστιν τη δολοφόνησε την ημέρα των Χριστουγέννων, το 2014. Τι έκανε? Την χτυπούσε επανειλημμένο στο κεφάλι με το τσεκούρι και της έκοψε το λαιμό με μία κοφτερή λεπίδα. Έπειτα την τύλιξε και την έβαλε σε μία τσάντα και την άφησε σε ένα βοηθητικό κτίριο. Και έπειτα πήρε τα παιδιά τους, όπου οι ηλικίες τους είναι 5 και 2 ετών, και πήγε στον παππού και στη γιαγιά για να γιορτάσουν τα Χριστούγεννα. Στη συνέχεια όμως, ο πατέρας τους τηλεφώνησε στην αστυνομία για να ομολογήσει το έγκλημα. Εντάξει, έγινε η σύλληψη κανονικά. Και αργότερα απομονχωνίστηκε στη φυλακή. Εδώ δεν ξέρουμε τι μπορεί να παίχτηκε. Δεν ξέρουμε αν το έκανε μόνος του ή αν τον φάγανε εκεί στη φυλακή. Τρελό τελείως. Τρελό. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι αυτοί έχουν κάποια ψυχοπάθεια ή ότι όλοι είναι ναρκωμανείς. Δεν ξέρω. Αλήθεια. Τώρα θα πάμε στον αφηνιασμένο Άγιο Βασίλη με το φλογοβόλο.
Εδώ να δεις τι έχει γίνει. Εδώ μιλάμε για την παραμονή των Χριστουγέννων του 2008, όπου ο 45χρονος Μπρους καταλήφθηκε από δολοφονικό αμόκ. Η στόχη της οργής του ήταν η πρώην σύζυγός του και η οικογένειά της, έχοντας μάθει για την ερωτικοποίηση του διαζυγίου τους μια εβδομάδα πριν. Άρα τους έβαλε όλους μαζί στόχο, έτσι. Οκ. Τώρα να δεις τι έχει να γίνει. Ο συγκεκριμένος χτύπησε την πόρτα του πεθερού του, ντυμένος Άγιος Βασίλης. Στα χέρια του κρατούσε ένα δώρο, που περιείχε διάφορα όπλα. Αλλά την πόρτα την άνοιξε η κόρη της πρώην νύφης του, γιατί αυτό το μικρό το παιδάκι περίμενε να δει τον Άγιο Βασίλη, γιατί ήθελε να πάρει τα δώρα του. Ανταυτού, ο συγκεκριμένος την πυροβόλησε στο πρόσωπο. Το παιδάκι επιβίωσε. 9 άλλοι όμως δεν τα κατάφεραν. Ο συγκεκριμένος μπήκε μέσα σε φάση αμόκ. Και τι έκανε? Μισό λεπτάκι να δούμε για να μην σας τα πω. Ο συγκεκριμένος, ναι, τι έκανε? Είχε μια αυτόματα όπλα και τους γάζωσε αστραπιαία. Οι περισσότεροι δηλαδή έφεραν τραυματισμούς από όπλο και κατέληξαν. Σύνολο ήταν 25 άτομα. Okay. Το νεότερο θύμα του ήταν 17 ετών και επιβεβαιώθηκε ότι πέθανε στη φωτιά όπου ξεκίνησε με το αυτοσχέδιο Φλογοβόλο. Δηλαδή το συγκεκριμένο θύμα πέθανε στις φλόγες. Μετά ο Πάρντο βρέθηκε να έχει στην κατοχή του $17.000 και ένα εισιτήριο για τον Καναδά. Προφανώς αυτός ήθελε να δραπετεύσει. Αλλά, όπως μας λένε και οι αρχές, πιστεύουν ότι και ο ίδιος κάηκε ένα μεγάλο μέρος του. Πιο συγκεκριμένα, οδήγησε μέχρι το σπίτι του αδερφού του και έβγαλε το κοστούμι, ό,τι μπορούσε να βγάλει από το κοστούμι του Άγιου Βασίλη, έτσι. Οπότε αυτός άλλαξε τα σχέδιά του. Δεν έφυγε, αλλά αυτοπυρπολήθηκε. Πριν το κάνει όμως αυτό, τι είχε κάνει ο πονηρός, δηλαδή, τι να πω. Είχε γεμίσει το αυτοκίνητό του με αυτοσχέδια εκρηκτικά, ούτως ώστε όταν το βρίσκαν οι αστυνομικοί να γινόταν έκρηξη. Λειτουργήσε το σχέδιό του όσον αφορά για το αυτοκίνητο, αλλά ευτυχώς δεν τραυματίστηκε κανένας αστυνομικός. Πάλι καλά. Δηλαδή σκεφτείτε να είχε τραυματιστεί και αστυνομικοί και 9 νεκροί στο σπίτι και τραυματισμένοι και αστυνομικοί, θα ήταν τραγικό το λιγότερο. Λοιπόν, τώρα θα μιλήσουμε για το μυστήριο της Τζόαν. Το κοριτσάκι αυτό ήταν μόλις 6 ετών. Ήταν μια πανέμορφη, μικρή, που είχε κερδίσει ήδη τίτλους ομορφιάς. Το συγκεκριμένο κοριτσάκι βρέθηκε νεκρό, χτυπημένο μέχρι θανάτου με ένα ρόπαλο του baseball την ημέρα των Χριστουγέννων του 1996 στο Boulder του Κολοράντο. Η εξαφάνισή της είχε αναφερθεί από τη μητέρα της, την Πάτσι, η οποία είπε στην αστυνομία ότι είχε βρει ένα σημείωμα για λύτρα. Εγώ δεν το πιστεύω αυτό. Κατά τη διάρκεια της έρευνας, στο σπίτι ο πατέρας της μικρής Τζον βρήκε το άψυχο σώμα της στο υπόγειο. Την είχαν στραγγαλίσει και την είχαν χτυπήσει στο κεφάλι. Οι γονείς και ο αδερφός της απαλλάχθηκαν από οποιαδήποτε κατηγορία για ανάμειξη στο θάνατό της και η αστυνομία μέχρι και σήμερα δεν έχει καταφέρει να βρει το δολοφόνο της, παρά την εκτεταμένη έρευνα. Δηλαδή πώς γίνεται αυτό? Πραγματικά πώς γίνεται αυτό? Δεν ξέρω. Να μην είναι κάποιο μέλος της οικογένειάς της, να είναι κάποιος που το ζήλευε, τη ζήλευε, δεν ήταν η μάνα της, δεν ήταν ο πατέρας της. Ποιος μπορεί να είχε πρόσβαση και να το άφηνε και το παιδί? Δεν ξέρω. Τώρα θα πάμε στην αμέσως επόμενη ιστορία,
που έχει σαν τίτλο «Όταν η φιλεσπεναχνία σκοτώνει». Εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα κορίτσι, είναι η Τρίσια, ήταν μία ηθοποιός και πήγαινε στους φίλους της την ημέρα των Χριστουγέννων. Τώρα, θέλησε όμως στο αυτοκίνητό της να πάρει και έναν άντρα που είδε στο δρόμο, γιατί της φαινόταν ότι χρειαζόταν βοήθεια. Γενικά η Τρίσια ήταν αγαπητή στην κοινότητα όπου ζούσε και πασίγνωση για το υποκριτικό της ταλέντο, για τα μαθήματα γιόγκα που παρέδιδε και γενικά για το φιλέσπαιναχνο χαρακτήρα της. Η ίδια είχε ανεβάσει στο Facebook γύρω στις 4:30 ότι έφευγε για να πάει στο σπίτι των φίλων της, που δεν εμφανίστηκε ποτέ. Εν τω μεταξύ, αυτό που για λίγο τους μπέρδεψε, θα έλεγα, είναι ότι φαινόντουσαν ότι είχαν χρησιμοποιηθεί και οι κάρτες της. Και έτσι πιστεύουν ότι είναι ζωντανή. Αλλά παρόλα αυτά ήταν άφαντη κοπέλα. Δεν είχε εμφανιστεί πουθενά. Άρα, η συνέχεια μας λέει ότι στις 27 Δεκεμβρίου βρέθηκε το πτώμα της στο αυτοκίνητό της, όπου οδηγούσε ο 29χρονος Ντουέιν, όταν οι αστυνομικοί τον ακινητοποίησαν και έκαναν έρευνα, βρήκαν το σώμα της κοπέλας σφινωμένο στα πίσω και στα μπροστινά καθίσματα, με δεμένα τα πόδια της με τη ζώνη ασφαλείας. Για να μην φαίνεται εύκολα απ' έξω. Σύμφωνα με τις έρευνες που έγιναν πάνω στο άψυχο σώμα της κοπέλας, είχε δεχτεί σεξουαλική επίθεση και είχε ξυλοκοπηθεί και στραγγαλίστηκε μέχρι θανάτου. Μετά τη σύλληψή του, ο Τζόνσον δεν παραδέχτηκε στην αρχή το αποτρόπαιο έγκλημά του και έλεγε ότι και καλά η κοπέλα του μίλαγε πολύ και ήταν στεναχωρημένη και ότι του έλεγε ότι ήθελε να αυτοκτονήσει. Εντάξει, μετά από όλο αυτό καταλαβαίνετε δεν μπορούσε να πείσει τους αστυνομικούς, οπότε ομολόγησε το έγκλημά του. Τώρα θα πάμε σε ένα άλλο τρελό. Πραγματικά είναι τρελό, δηλαδή μην μπερδεύετε θεούς και δαίμονες ή μην ακούτε τις φωνές μέσα στο κεφάλι σας ή μην παίρνετε γενικά ναρκωτικές ουσίες. Δεν υπάρχει λόγος. Εδώ έχουμε να κάνουμε τώρα με μία υπόθεση που, όπως μας λέει και ο τίτλος, τον κατηγόρησαν για μαγεία και τον έπνιξαν σε μπανιέρα. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα 15χρονο αγόρι, όπου είχε φύγει από το Λονδίνο για να πάει στο Παρίσι ή το αντίστροφο, κάτι τέτοιο, για να πάνε να γιορτάσουν με τα αδέρφια τους τα Χριστούγεννα. Το συγκεκριμένο αγόρι βρέθηκε στην μπανιέρα πνιγμένο. Όπως μας λέει, το νεαρό αγόρι ήταν θύμα συντονισμένης βάναυσης κακοποίησης από την αδερφή του και τον σύντροφό της, τον αραβωνιαστικό της πιο συγκεκριμένα. Είναι τραγικό. Στο σώμα του βρέθηκαν 130 τραύματα. Και το ζευγάρι το βασάνισε το αγόρι, αυτό το 15χρονο, επειδή πιστεύουν ότι είναι μάγος. Δηλαδή τώρα θες να μου πεις τι μυαλό κουβαλάνε, πώς πιστεύανε κάτι τέτοιο. Ξέρω εγώ, και αυτή υποτίθεται ήταν η αδερφή του. Οκ. Δεν ξέρω, δεν έχω λόγια πραγματικά. Εδώ μας αναφέρει ότι η κατάσταση ξέφυγε όταν το ζευγάρι που λέγεται ότι είχε αιμονή με τη μαγεία, το ζευγάρι είχε αιμονή με τη μαγεία, έτσι, γνωστή ως Κιντόκι, στη Λαϊκή Δημοκρατία του Κονγκό, τον κατηγόρησε ότι έκανε εξόρκια σε μικρότερο παιδί. Το ζευγάρι κρίθηκε ένοχο για τη δολοφονία του Κρίστη. Κρίστη λέγαμε το αγόρι. Εντάξει, οκ. Δεν έχω λόγια πραγματικά. Εδώ θα πάμε σε μία υπόθεση που πραγματικά και πόσο μάλλον
Ενέτη 24 που γίνεται ο χαμός του χαμού, γενικά με τα social media, με τα site γνωριμιών, παιδιά, προσέχετε, μεγάλη προσοχή. Εδώ έχουμε να κάνουμε για ένα ραντεβού που οδήγησε τη γυναίκα στον θάνατο. Πιο συγκεκριμένα μιλάμε για την Κέιτι, που ήταν 23 ετών, ήταν δασκάλα και δολοφονήθηκε όταν πήγε για ένα πρώτο ραντεβού με τον Καρλ. Γνωρίστηκαν σε έναν συγκεκριμένο ιστότοπο, δεν θα αναφέρουμε, και δείπνησαν σε ένα εστιατόριο του Λονδίνου, πριν επιστρέψουν στο ξενοδοχείο, όπου εκείνος τη δολοφόνησε. Και πιο συγκεκριμένα, αυτός ήταν ασκούμενος δικηγόρος, τη στραγγάλισε την καημένη και στη συνέχεια έκανε σεξ με το πτώμα της. Εντάξει, κατεστραμμένος, έτσι εγκεφαλικά. Μετά τράβηξε φωτογραφίες και τύλιξε τις ερώτησες με συντόνια και ένα πάπλωμα και το πέταξε σε θάμνους πίσω από το ξενοδοχείο, όπου και βρέθηκε η κοπέλα την παραμονή των Χριστουγέννων. Αλλά εδώ τι μας λέει, και έτσι όπως το διάβασα στην αρχή και όπως και με τις προηγούμενες ιστορίες, δηλαδή εγώ πιστεύω ότι είναι ψυχάκια όλοι τους, του ψυχιατρίου γενικά, ή ναρκωμανείς, ήταν μόλις 9 μήνες πριν από τη δολοφονία. Ο συγκεκριμένος είχε πει σε μία νοσοκόμα στο ψυχιατρίο που νοσηλευότανε ότι ήθελε να κόψει το λαιμό ενός κοριτσιού. Στα λέγα εγώ. Η Κέιτι δεν γνώριζε ότι ο τυπάς ήταν και με τη βούλα. Δεν το γνώριζε. Ο συγκεκριμένος είχε νοσηλευτεί στο ψυχιατρίο και εξέτειε ποινή με αναστολή. Αλλά για να προσελκύσει φίλους και να αποκτήσει δεσμό με διάφορες κοπέλες και τα σχετικά, παρουσίαζε τον εαυτό του σαν ένα συνηθισμένο αγόρι. Ναι, εντάξει, οκ. Καλά, ούτως ή άλλως δεν προλάβουν να τον ανακαλύψουν. Αν σκεφτείς δηλαδή ότι βρήκαν αυτή την κοπέλα, αν το έχει ξανακάνει, αν βγεις με κάποιον, μπορείς στις 2-3 πρώτες ώρες να καταλάβεις τι βίδα κουβαλάει. Τώρα ο συγκεκριμένος καταδικάστηκε σε ισόβια κάθριξη για τη δολοφονία που έγινε το 2015. Τρελό, πραγματικά τρελό. Λοιπόν, και θα δούμε άλλη μία ιστορία, όπου έχει να κάνει με 7 νεκρούς από τον δολοφόνο Άγιο Βασίλειο. Σε ένα διαμέρισμα του Ντάλλας, στο Ντάλλας του Τέξας, το 2011, ο Αζίζ σκότωσε 7 μέλη της οικογένειάς του, ντυμένους με κοστούμι του Αγίου Βασιλιού. Έστριψε το όπλο εναντίον ολόκληρης της οικογένειας, της γυναίκας, των παιδιών, της κουνιάδας, κουλουπού, μόλις άνοιξαν τα δώρα τους και στη συνέχεια αυτοπυρπολήθηκε. Εδώ να δεις όμως γιατί έγινε. Λίγες ώρες νωρίτερα, η οικογένεια είχε κάνει ένα πάρτι την παραμονή των Χριστουγέννων στο ράντζο της. Ο συγκεκριμένος δεν είχε προσκληθεί στο πάρτι, γιατί είχε χωρίσει με τη γυναίκα του από το Μάρτιο του ίδιου έτους, και σύμφωνα με τις μαρτυρίες αυτό πυροδότησε το μένος του και θέρισε την οικογένειά του. Δηλαδή, εγώ τι να πω τώρα. Φταίω εγώ μετά που τα λέω ψυχάκια. Επειδή χώρισε και δεν τον κάλεσαν στο πάρτι που κάνουν την παραμονή των Χριστουγέννων, αυτός είπε, οκ, δεν το σκοτώνω μωρέ, ψυχά, τι έγινε. Θεέ μου. Γενικά μεγάλη προσοχή. Ποιον βάζετε στο σπίτι σας, στο αυτοκίνητό σας. Μη σταματάτε στο δρόμο. Για όνομα του Θεού. Κλειδώστε το. Έχει κάποιος την ανάγκη βοήθεια, καλέστε την αστυνομία να πάει αυτή. Μην δίνετε πρόσβαση σε κανέναν, γιατί μπορεί να κινδυνεύσει η ζωή σας. Είτε να βρεθείτε κλεμμένος, είτε βιασμένος, είτε βαριά τραυματισμένος, ή και στη χειρότερη περίπτωση να σας τα κάνουν όλα αυτά και να σκοτώσουν. Οπότε δεν ανοίγουμε. Και επίσης, προσοχή στα site γνωριμιών. Εδώ βλέπετε ολόκληρες οικογένειες και δεν ξέρουν με τι άνθρωπους είχαν να κάνουν. Όχι σε ένα απλό site που δεν τον ξέρεις καν τον άλλον. Προσοχή μεγάλη. Γενικά υπάρχουν και άλλες ιστορίες και θα τις δούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι.
γενικά αν θέλετε να δείτε κάτι συγκεκριμένο ή να ακούσετε για κάτι συγκεκριμένο ή αν έχετε και κάποια δική σας ιστορία, μπορείτε να επικοινωνήσετε μέσω DM στα social media που έχουμε και στην περιγραφή του καναλιού μας. Επίσης να κάνετε ένα subscribe, πατήστε το καμπανάκι και like στο βίντεο. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο που θέλω να πιστεύω δεν θα είναι περισσότερο ή λιγότερο ψυχάκια. Δεν ξέρω, θα δούμε. Τα φιλιά μου.